This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. Τι είμαστε? Το Bitcoin. Και τι κάνουμε εδώ? Κάνουμε ανταπόκριση στο 24 τσαπίση. Είμαστε εδώ με τον Ζεμίτσο, διοργανωτή του Ταρατσαποίηση. Hi. Και ποιητή. Ζε, πώς νιώθεις που είσαι στο 20ο Ταρατσαποίηση host? Πολύ περήφανος και χαρούμενος για τα άτομα που το απαρτίζουν αυτό. Και δεν μιλάω μόνο για το line-up, μιλάω και για τα άτομα που με βοηθάνε στο να κάνουμε κάθε φορά τα event. Ποια είναι αυτά τα άτομα? Γενικά σε κάθε event είναι συλλογικό το αποτέλεσμα. Πάντα είμαι εγώ ως διοργανωτής, πάντα με βοηθάει το Γιασμάκη, πάντα είναι εκεί η Μαράια ως digital manager και social media manager, συγγνώμη, αλλά και τα λοιπά. Και εκτός αυτού, είναι πάντα DIY το event μας, δηλαδή όσα άτομα είναι στο line-up βοηθάνε να στήσουμε ιδέες, άλλος θα σκεφτεί τι θα κάνουμε για σκηνικό αυτά και πάντα το αποτέλεσμα είναι από κοινού. Οκ, τέλεια. Κατά τα άλλα, τι άλλο να πω, ότι χαίρομαι πάρα πολύ γιατί όταν βάζαμε το hashtag 2 στο δεύτερο event που κάναμε, δεν περίμενα ότι κάποια στιγμή θα βάλουμε hashtag 20 και χαίρομαι πάρα πολύ. Είναι μακρύ το ταξίδι και ας έγινε σύντομα. Οκ, αυτή θα ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Ήθελα να ρωτήσω, όταν ξεκίνησε το Ταρατσαποίηση, από το πρώτο στην ταράτσα του Ρομάντσο, το περίμενες ότι θα φτάσουμε εδώ στο 20ο με τόσες συμμετοχές στο open mic αλλά και στο line-up? Στην αρχή εξεπλάγιν, μετά το περίμενα, ναι. Όπως γιατί βάζουμε καλή ενέργεια σε αυτό, βάζουμε την ψυχή μας σε αυτό. Πραγματικά δεν ξέρω πώς φτάνουμε κάθε φορά να αντέχουμε να το κάνουμε, αλλά αντέχουμε και ο κόσμος ανταποδίδει. Τέλεια, τέλεια. Κάτι άλλο, κάποιο σχόλιο? Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Είμαστε εδώ με την Ανατολή, η οποία συμμετέχει στο line-up του 20ου Ταρατσαποίηση. Ανατολή, πώς νιώθεις? Πάρα πολύ ωραία. Γενικά το Ταρατσαποίηση είναι κάτι πολύ όμορφο. Δίνει βήμα σε νέους ποιητές και παλιούς. Δίνει ένα βήμα επικοινωνίας στον κόσμο που γράφει και που δεν έχει που αλλού να πει τα ποίηματά του, από το open mic μετά να έρθει και να τα πει εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραίο. Βλέπω φίλους που έχω να δω χρόνια και ενθουσιάζομαι. Είναι meeting point πλέον, νομίζω. Είναι. Κάθε μήνα είναι meeting point. Ναι. Οκ. Έχουμε φτάσει εσύ στο 20ο Ταρατσαποίηση. Όταν ξεκίνησε το Ταρατσαποίηση, από το πρώτο στην actual ταράτσα του Ρομάντσο, περίμενες ότι θα φτάσουμε εδώ? Ναι, το σκεφτόμουν ότι θα πάει πάρα πολύ καλά και ότι θα συνεχίσει, γιατί είχε ξεκινήσει με πάρα πολύ μεράκι από το ΖΕ και ο κόσμος το αγκάλιασε και τα παιδιά οι ποιητές το αγκαλιάσαν, δηλαδή από την πρώτη ταρατσαποίηση που συμμετείχαν καταπληκτικοί για μένα ποιητές μέχρι και σήμερα. Ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει πάρα πολύ, γουστάρει φουλ, έρχονται, μοιράζονται τα ποίηματά τους. Είναι ένα πολύ ωραίο safe space πλέον στην Αθήνα. Συμφωνώ. Οκ, Ανατολή, τώρα τα δικά σου. Έχεις κάτι που έρχεται σύντομα, που πρέπει να προσέχουμε, να κάνουμε κάποια άλλη ανταπόκριση? Σύντομα, λογικά, δεν ξέρω, αλλά έχω ένα βιβλίο το οποίο είναι να βγει, ελπίζω στα κοντά, θα δούμε, από τις εκδόσεις Ars Nocturna. Έχουμε βγάλει ένα ζιν το οποίο είναι πιο πολύ σαν βιβλίο, αυτοοργανωμένο. Το έστησε ο Γιώργος ο φωτογράφος του Ταρατσαποίηση, έκανε τη σελιδοποίηση και όλο το καλλιτεχνικό. Η ιδέα ήταν του Valiant Aloof και συμμετείχαμε πολλοί ποιητές. Συμμετείχες εσύ, το Πενουλινάκι, Μαράια, η Αurora Blanc, Γιασεμάκη, Ζεμίτσος, Μαρία Μπάκα. Χαμός. Εγώ, Valiant, έχει γίνει πραγματικά ένας χαμός σε αυτό το ζήν, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτά προς το παρόν, λαϊβάκια από εδώ και από εκεί. Στο Instagram Ανατολή Δουμάκη και τα ανεβάζω όλα εκεί γιατί είναι. Τέλεια.
Κάποιο άλλο σχόλιο που θα ήθελες να κάνεις για σήμερα ή γενικά για το ταρατσαποίηση? Να έρχεται ο κόσμος στη ταρατσαποίηση και να μοιράζεται τα ποίηματά του, γιατί πολλοί γνωστοί μου τους πίεσα πάρα πολύ για να έρθουν και σήμερα κάποιοι είναι στο line-up και είναι πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, οπότε ελάτε ταρατσαποίηση, γαμάει. Ελάτε ταρατσαποίηση. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το πείτε. Αλλά ναι, όχι, αξίζει πάρα πολύ. Είναι Ωραία. safe space, αυτά. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ανατολή. Εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, είμαστε εδώ με την Hermit, η οποία συμμετέχει στο ταρατσαποίηση το 20ο. Hermit, πώς νιώθεις? Νιώθω πάρα πολύ ωραία, η αλήθεια είναι. Ήταν η πρώτη φορά. Α, ήταν η πρώτη φορά. Ήταν η πρώτη φορά που Αλήθεια, ανέβηκα, είστε ναι. πολύ εξοικειωμένη. Εντάξει, έχω ανέβει σε σκηνή γενικά, αλλά ήταν η πρώτη φορά στην ταράτσα. Νιώθω πάρα πολύ ωραία γιατί πριν κάποιο καιρό η Ανατολή ήταν που συμμετείχε. Ωραία, και κάπως ήταν μια μέρα που εγώ δεν είχα πάρα πολύ όρεξη. Και κάπως μου στέλνει μήνυμα και μου λέει: «Έλα, ξεγόλα, θα έρθεις». Ναι. Και ήταν η πρώτη φορά που ήρθα στην ταράτσα. Και χαίρομαι που έγινε αυτό, γιατί τώρα έγινε και αυτό. Και γενικότερα μου έλεγε ότι είναι πάρα πολύ όμορφα εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ... Safe space. Ναι, είναι safe space. Είναι πάρα πολύ ζεστοί άνθρωποι, δεν το περίμενα. Ναι, Εντάξει, είναι ήμουνα λίγο. πραγματικά. Εντάξει, τώρα έτσι τα λέει. Αλλά όχι, είναι πραγματικά αυτό. Αυτό. Και αισθάνομαι πάρα πολύ ωραία που πήρα μέρος. Και Θυμάσαι ποιο ήταν το γίναμε μέρος. πρώτο ταρατσαποίηση που ήρθες? Ήταν αυτό με τη Ανατολή. Α, ήταν αυτό Ναι, με ναι, την Ανατολή. ήταν το Νοέμβρη, αν δεν κάνω λάθος. Οκ. Ναι, Και ναι. ανέβηκε στο open mic. Όχι, δεν είχα ανέβει. Μου είχε πει να ανέβω, μου λέει θα σε γράψω εγώ. Αλλά όχι, δεν είχα ανέβει. Ήθελα γιατί είχα πάει πρώτα σε ένα σλάμ. Ναι. Ε, Α, οκ, οπότε είσαι από το σλάμ εσύ. Καλά, και εκεί πρώτη φορά είχα πάει. Έτσι. Οκ. Αλλά όταν λοιπόν είχα πάει στο σλάμ και συμμετείχα, αισθανόμουν ότι δεν θα μπορέσω να δώσω. Είχα αυτό το άγχος και δεν μπορούσα να δώσω την προσοχή που χρειάζεται ο καθένας. Οπότε αποφάσισα σε εκείνη την πρώτη ταράτσα που ήρθα να μην πω κάτι και απλά Να παρακολουθήσεις. ναι, γιατί όταν να παρακολουθήσω και να δώσω βάση σε ό,τι έχει να πει ο καθένας. Γιατί εν τέλει, όταν τελειώνει αυτό το πράγμα, είσαι τόσο πλημμυρισμένος με συναισθήματα που δεν ξέρεις τι να τα κάνεις. Και μετά από κάνα τρίμερο που τα έχεις έτσι λίγο χωνέψει, Ναι. αρχίζεις και εσύ εκεί πέρα τώρα και θα βγάζεις τα δικά σου. αυτό είναι το vibe μου. Οκ, με την ταράτσα, οκ. αισθάνομαι. Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ. Οπότε πώς σου φάνηκε η πρώτη φορά στο line-up μετά το open mic? Κοίταξε να δεις, αρχικά ήταν καλό που ήμουν πρώτη, γιατί πάλι μπορούσα να δώσω στις Σου συμβολές. φέρει η κρυάδα. Ναι. Πώς μου φάνηκε? Οικείο. Με Οικείο, κάποιον τρόπο. οκ. Ναι, παρόλο που ήταν η πρώτη φορά, ρε παιδί μου. Σου λέω, είναι αυτή η κατάσταση, αυτό το συναίσθημα που δημιουργείται συνολικά. Οπότε μου άρεσε πολύ. Ωραία, τέλεια. Κάποιο άλλο σχόλιο για το ταράτσα, κάποια δήλωση? Θα πω, μέσα στο όλο πλαίσιο που συζητάμε τόση ώρα, ότι άμα κάποιος, ρε παιδί μου, η γραφή είναι τρόπος έκφρασης, ωραία. Άμα κάποιος έχει αυτόν τον τρόπο έκφρασης, πιστεύω ότι αν βρεθεί εδώ πέρα, παίρνει θάρρος. Δηλαδή, βιωματικά, ας πούμε, Ναι, και μόνο ναι, το ναι. λέω. Και είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό, γιατί καλώς τα γράφουμε εμείς για να τα βγάλουμε από μέσα μας, αλλά είναι καλό από εκεί που να τα μοιραζόμαστε, Ναι. ας πούμε. Οπότε αυτό έχω να πω για την ταράτσα. Δίνει χώρο να συμβεί αυτό και να το κάνουν και περισσότεροι και να ενωθούν και περισσότεροι, έτσι. Γιατί προσωπικά, ας πούμε, δεν υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουμε τα κοινά πράγματα που κάνουμε. Οπότε η ταράτσα, όταν είσαι ένας από αυτούς τους ανθρώπους που το έχει αυτό, αλλά δεν έχει βρει άλλους που έχουν τον ίδιο τρόπο έκφρασης, σου δίνει πάρα πολύ δύναμη. Αυτό έχω να πω για την ταράτσα. Τέλεια, σε ευχαριστούμε Αυτά πάρα είναι. πολύ, Εγώ Hermit, ευχαριστώ. Παύλα Δήμητρα. Είμαστε στο 20ο ταρατσαποίηση μαζί με την Aurora Blanc, η οποία είναι digital manager του ταρατσαποίηση. Aurora, πώς νιώθεις? Νιώθω τέλεια.
Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Καθόλου διχασμένη που είσαι ανάμεσα στο πίκολ και στο τραταπίση? Όχι, τίποτα καθόλου, δεν με νοιάζει καν. Λοιπόν, νιώθω πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη γιατί έχουμε φτάσει αισίως στα 20 ταράτσα, παιδιά. Έχω να πω ότι νιώθω υπέροχα γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά και τα παιδιά που το έχουν στήσει όλο αυτό, και ο Ζε και η Μαρίνα και ο Σπύρος, γιατί ήταν και ο Valiant μέσα σε αυτό, και πόσο μεράκι έχουν βάλει, πόση αγάπη για να στήσουν από το πρώτο ταράτσα ποίηση τον Ιούλιο, το οποίο ονομαζόταν ταράτσα ποίηση κατά καλό καιρό για τους true. Για τους γνώστες. Το οποίο γινόταν στα ταράτσα του Ρομάτζο, και πήγε ανέλπιστα καλά και έχουμε φτάσει εδώ στις 20 ταράτσες πλέον και έχουμε πάρα πολλούς ανερχόμενους ποιητές, ανθρώπους που ήδη τους γνωρίζαμε από τη slam σκηνή και γενικότερα από το χώρο της ποίησης. Όλοι αυτοί έγιναν ένα, έχουν ενωθεί, έχουν ακουστεί τα κείμενά τους, έχουμε πάρει πράγματα, έχουμε δώσει πράγματα κι εμείς, έχουμε μοιραστεί το βάρος και είναι πραγματικά ένα πολύ όμορφο συναίσθημα. Κάθε φορά είναι και μια ακόμα κάθαρση. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να τα εξηγήσω. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι πολύ όμορφο, ναι. Οκ. Το περίμενες ότι θα φτάσουμε στα 20 ταράτσα ποίηση? Όπως είπα και πριν, επειδή ξέρω ακριβώς τη δουλειά των παιδιών, ήμουν σίγουρη ότι θα φτάναμε ως εδώ και είμαι σίγουρη ότι θα περάσουμε και τα διπλάσια ταράτσα. Δηλαδή θα φτάσουμε και 40 και 50 σίγουρα. Γιατί όλοι εμείς που είμαστε στο team αυτό το αγαπάμε πάρα πολύ και ο καθένας δίνει με τον τρόπο του πράγματα. Οπότε σίγουρα θα πάει πολύ καλά και θα φτάσει ακόμα πιο ψηλά. Έχουμε να δώσουμε πολλά ακόμα. Έχεις ξεχωρίσει ονόματα ανερχόμενα ή μη από τα ταράτσα ποίηση? Έχω ξεχωρίσει πολλούς, αλλά είναι τόσοι πολλοί που πραγματικά θα αδικήσω κάποιον αν ξεχάσω, οπότε δεν θα πω ονόματα. Αλλά πραγματικά κάθε ταράτσα ποίηση, όπως είπα και πριν, έχει να σου δώσει πράγματα, οπότε να έρχεσαι στην ταράτσα, παιδιά. Γιατί πραγματικά θα γνωρίσετε ανθρώπους που μοιράζονται το βάρος. Μοιράζονται πράγματα, δίνουν πολύ από το κομμάτι τους. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, και το λέω και ως άνθρωπος που ανέβηκε σε open mic, είναι πολύ δύσκολο να ανεβαίνεις πάνω και να νιώθεις ευάλωτος. Οπότε πρέπει να τους εκτιμάτε όλους, ανεξαιρέτως. Αλλά αν υπάρχει κάποιος που θα ταυτιστείτε μαζί του και που θα πάρετε κάτι και θα το κάνετε κάπως δικό σας, είναι ακόμα καλύτερο. Αυτό. Οκ. Κάποιο τελικό σχόλιο, κάτι που να περιμένουμε από σένα, από το πίκολ και από το ταράτσα ποίηση και από όλα όσα ασχολείσαι? Ναι, λοιπόν, από μένα μάλλον το δεύτερο βιβλίο κάπου το καλοκαίρι, το Pawn Shop Blues, έτσι λέγεται το ανερχόμενο βιβλίο, το επερχόμενο, συγγνώμη. Από το Peak Hall ετοιμάζει μια έκθεση φωτογραφίας στις 26 του μήνα, ελπίζω να έχει ανέβει το βίντεο μέχρι τότε. Η ταράτσα ποίηση δεν ξέρω ακόμα, τον ερχόμενο μήνα θα δούμε, θα δούμε τώρα πότε και τι. Και αυτά. Αυτά. Κάτω, λίγο πριν.